Φίλοι μου καλημέρα. Μέρα Σάββατο 7 του Ιούνιου, 7 η ώρα το πρωί. Ψάρεμα. Έτσι η αλλαγή είναι. Λοιπόν, ναι, το μαντίο του καιρού έκανε λάθος χθες και βγήκα πάρα πολύ νωρίς έξω. Σήμερα λέει έτσι ένα καιρό καλούτσικο, όχι και τον τέλειο. Θα δούμε. Θα δούμε τι θα γίνει. Σίγουρα για 2-3 ώρες τώρα θα είναι εντάξει. Τώρα από εκεί και πέρα τι θα γίνει θα το ανακαλύψουμε μέσα στο πέλαγος. Μετά θάλασσα, κυταρίτιδα, πάνω του μετρίου. Η θάλασσα καθόλου. Μάγκες, κάτι έπιασα εδώ και δεν καθόλου. Τι? Πάλι. Αν είναι δυνατόν ρε παιδιά. 2 φορές ρε. 2 φορές ρε. Το ψάρι είναι αφιερωμένο στο φίλο μου τον Γιωργάκη, ο οποίος κάνει τζίκινγκ και είπα και εγώ να κάνω ένα τζίκινγκ. Πίσω να το βγάλω. Είναι μικρό. Τώρα μαλακίζεσαι με τις κάμερες, αλλά εντάξει. Κουστάρουμε για να έχουμε να τα βλέπουμε κιόλας. Είδα κάτι ψάρια σε σημείο αχαρτογράφητο καινούριο και λέω δεν θα τους ρίξω τα αεράμπερ, θα ρίξω τζίκι. Και έλα λέει που κάτι έγινε. Ναι, δεν είναι μικρό το ψάρι, και τα βάρη. Δούμε και τι είναι. Πήρε, δηλαδή του παίξα 5 τιμάρι. Βαρουλό. Το καλάμι δεν είναι τα αεράμπερ, είναι κανονικό καλάμι. Και δεν είναι και από τα πολύ light του τζίκι που λέει ο φίλος ο Γεωργάκης. Αυτό πρέπει να είναι δύναμη 2, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τώρα, βλακίες. Να δούμε ρε φιλαράκι, τι εργαλείο πιάσα. Βαρουλό. Α, βαρουλό διότι το πιάσα πλάγιο με το πικάν. Έτσι, και αυτό ήσουν βαρύς. Βέβαια, το μάλλον δεν είναι φυλάκι, για να τον εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κοίτα, είναι γι' αυτό ερχόταν κάτι. Έτσι μια γρήγορη φωτογραφία να τη στείλω στο φίλο του Γιωργάκη. Και αυτό παιδιά δεν είναι φακή. Αυτό είναι λιθρίνη. Τι είπες τώρα, τι λιθρίνη είναι αυτό, θα το κρατήσω. Αυτό είναι φίλε λιθρίνη. Κανονικά. Τι λιθρίνη είναι αυτό. Πάρτε εδώ μάγκες, ένα λιθρίνη. Πρέπει μισό κιλό ρε παιδί μου εύκολα. Κρατήσω. Έχει τραυμάτισα κιόλας πολύ. Το πιάσα γενικά όπου να είναι. Περίμενε, γιατί τα εγγύστρια αυτά κάνουν κακό. Κοίτα εδώ ένα λιθρίνι ρε. Τι είπες τώρα. Δηλαδή, λιθρίνι είναι αυτό. Βρε, δηλαδή πολύ λιθρίνι ρε φίλε. Πώς έγινες έτσι. Πολύ λιθρίνι.
Μου είχε έριξα ένα ρόδο και έχει ένα τρομακτικό ρέμα. Μου είχε φύγει το μηχανάκι τελείως κάτω από τη βάρκα και έπιασα ψάρι. Και όταν φαίνεται, την γύρισα την κάμερα κάπως για να δω τι είναι αυτό. Είναι ακόμα πάνω. Εντάξει, δεν είναι και πολύ μεγάλο τίποτα. Αλλά αυτό χοντρό. Όταν λέμε μου είχε φύγει πίσω από τη βάρκα, έριξα από την άλλη πλευρά της βάρκας και αναγκάστηκα να γυρίσω. Και λέω τι έγινε, σκάλωσα. Εντάξει, δεν είναι τίποτα τώρα ότι είναι κάτι το σημαντικό, ας πούμε, αυτό που έπιασα, αλλά ότι χιούμορ. Φυλάκι είναι αυτό. Εντάξει, δεν πειράζει. Τα φυλάκια καλά είναι. Τι είναι. Ο φυλάκης, να βρε φυλάκι που πάνε. Αυτό βέβαια που μου αρέσει είναι ότι επειδή έχω φτιάξει μια καινούργια τρέσα και το πιάσα στο τρίτο το αγκίστρι, αυτό καλό. Ποιο να μπορείτε να το δείτε αυτό, μάγκες. Έχω βάλει ένα μακαρόνι πάνω, τέτοιο κόλπο, και πιάστηκε στο αγκίστρι του μακαρονιού. Το πήρα από πίσω. Αυτό. Καλό αυτό. Μπράβο παιδάκι μου, το πείραμα μου πέτυχε. Να σε καλά. Βγάλ' το τώρα αυτό από το στόμα. Εκεί. Κακό το ταϊράπε, να μην τσιμπάστε, διαπαγορεύεται. Εντάξει, καλό το φυλάκι. Φίλοι μου, γεια σας. Τι ζέστη είναι αυτή, ζέστη πολύ σήμερα. Είναι 8 του μηνός του Ιούνιου, Κυριακή, 2,5 ώρα είναι το μεσημεράκι. Πάρα πολύ ζέστη. Ήρθα βασικά εδώ για να βάλω βενζίνη στη βάρκα και δεν θα το αντέξω. Θα κάνω απόπειρα να βγω έξω παρότι έχει ένα τεσάρι. Πάω μια βόλτα προς τα έξω. Αν μπορέσω και ψαρέψω θα το κάνω. Αν δεν μπορέσω, κάνω μια βουτιά μέσα ανοιχτά και γυρίζω πίσω. Μιλάμε. Καλό ψαράκι. Έλα εδώ. Κόκκινο ψαράκι, καλό. Τι το έχασα. Αν είναι δυνατό. Όχι ρε πούστη. Όχι ρε. Καλημέρα φίλοι. Είναι σήμερα 9 του Ιούνιου. Μέρα Δευτέρα. 9 και 20 το πρωί. Μάλλον σήμερα η τελευταία μέρα με καλό καιρό. Βάζει λέει από αύριο κάτι αρκετά σημαντικούς βοριάδες. Τουλάχιστον έτσι λέει το μαντίο του καιρού. Αλλά σήμερα το λέει γενικά καλό, τουλάχιστον μέχρι τις 2 η ώρα. Οπότε πάω λίγο. Σήμερα δεν θα πάω μακριά από εδώ. Συνήθως πηγαίνω έτσι πολύ μακριά προς το νοτιότερο ακροτήρι της Χίου. Λέω να βγω εδώ έξω που δεν έχω χαρτογραφήσει κάτι περιοχές έξω από το λιμάνι. Βαθιά βέβαια, είναι 2-3 μίλια μέσα. Και ναι, δεν ξέρω γιατί μου έχει έρθει αυτό το ότι να βγω έξω από το λιμάνι σήμερα, ας πούμε, για κάποιο λόγο. Τα λέμε από μέσα. Νικόλη, καλημέρα ρε φίλε, πού βρίσκεσαι? Σοβαρέ τώρα. Ναι, με ξέρεις εμένα. Σήμερα να βγω εδώ έξω φίλε, δεν πάω μακριά. Έχω, πώς το λένε, προαίσθημα. Το ξέρω. Πάω εδώ σήμερα, έξω, το φύγα. Ναι, λέω πάω έξω εδώ σήμερα, δεν πάω μακριά, ότι κάτι τον είδα στον ύπνο μου, ότι πρέπει να πάω εδώ. Θα βάλει τα απόγευμα, λέει, βοριά.
Νομίζω κάτι είχα πάνω και μάλλον δεν το έχω πια. Αυτά με τις κάμερες ρε, που χάνω τα ψάρια, δηλαδή πολύ λάθος αυτό. Κάτι έπιασα μάγκες εδώ για να δούμε τι είναι. Αν πίσω να το δούμε. Μάλλον φυλάκι είναι, αλλά τουλάχιστον κάτι πιάσαμε. Να δούμε τι είναι. Κάποιο φυλάκι είναι αυτό. Ακόμα δεν κάνει τα κλασικά που κάνει. Ναι, είναι συνεχόμενο. Σκαθάρι, τι είναι αυτό, είναι από αυτά που κάνουν τα χτυπητά, να πούμε, μέχρι πάνω. Ρε φίλε, ο λιθρίναρος του αιώνα, να πούμε πάλι. Μεγάλο λιθρίνο αυτό. Λιθρίνη του μισού κιλού το κουκουλώνω, δεν έχω πρόβλημα. Πολύ λιθρίνη ρε φίλε αυτό. Τι λιθρίνη αυτό, πάρε εδώ ένα λιθρίνη. Το δείξουμε κιόλας, περίμενε πουλάκι, μην κάνεις κανένα βλάκι, έχει φάω κανένα μίστρι πάλι. Λιθρίνη δηλαδή, λιθρινάρα να πούμε, ναι. Μισό κιλό λιθρίνη. Εντάξει, οκ. Θα κρατήσουμε. Καλό εργαλείο. Έπιασα και ένα χθες. Ήταν 600 γραμμάρια. Καλό. Εντάξει. Για αρχή δεν ήταν κάσιμο. Του μάνι. Μάγκες κάτι έπιασα στο τζίκι. Okay. Τώρα μάλλον είναι πλάγια πιασμένο, κάτι ύποπτο παίζει. Καλά ρε φίλε, σοβαρά μιλάμε τώρα. Ρε φίλε, εσύ έκανες δηλαδή όλη τη φασαρία, δεν είναι.
Κάτσε να σε βγάλω να φύγεις. Περίμενε. Σε χάλασα άσχημα. Συγγνώμη ρε φίλε, τι να κάνω. Γεια σας φίλοι μου, είναι 17 του μηνός σήμερα, Τρίτη, η ώρα είναι 4:30 το απόγευμα. Κανονικά δεν πρέπει να βγαίνω τώρα, έχει κάτι βοριάδες και κάτι τέτοια, αλλά εγώ δεν μπορώ να κάνω στο σπίτι, οπότε βγαίνω έστω και εδώ κοντά κάτι να πάρω τον αέρα μου για μια ώρα. Τώρα να μου αφήσει και ψαρέψω κιόλας, καλό θα είναι. Αν όχι, καλό θα είναι και πάλι. Επικίνδυνο δεν είναι, απλά ίσως να είναι λίγο ξενέρο. Θα δείξει, θα λέμε έτσι ένα φιλάκι. Κάτι έπιασα εδώ, εντάξει δεν είναι, μικρό είναι. Φυλάκι, εντάξει, καλό είναι.
Φίλοι μου, καλημέρα. Είναι 20 του Ιούνιου, Παρασκευή, 8.30 ώρα το πρωί. Ψαρεματάκι. Σήμερα, να λέω την αλήθεια, είναι για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό που δεν πολύ γουστάρω να βγω για ψάρεμα. Αλλά επειδή οι μέρες είναι λίγες που έχουν μείνει και έκανε καλό καιρό, από ό,τι φαίνεται θα κάνει μετά από... γιατί φάγαμε μια εμπλοκή καμιά δεκαριά μέρες, οπότε να πάω ρε παιδί μου και πώς το λένε, πώς λέγεται και η λαϊκή ρίση, τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Τα λέμε από μέσα. Δυστυχώς, μάγκες, το πρώτο ψάρι της μέρας, το τζίκι, και μου φύγε κιόλας, ευτυχώς. Το πιάσα σε κάτι 40 μέτρα από τον πάτο. Ναι, δηλαδή ήταν και μικρό, κάνα τέτοιο, κάνα σαφρίδο. Αηδία ήταν κάτι τέτοιο. Okay. Κάτι έπιασα εδώ, μάγκες, στο ταϊράμπερ. 150 μέτρα, να δω πως θα το φέρω πάνω τώρα. Πρώτη κατεβασιά, δηλαδή το μπούκο σε μπουκοτόνα με τη μία. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. Δεν το λες και κακό. Χαμηλώνουμε και το φρενάκι, μην το σκύψει το ψάρι, δεν κάνει. Να δούμε τι είναι κιόλας. Περίεργος δηλαδή, δεν έχω ξανασαρέψει εδώ ποτέ. Είναι ακόμα μια εκατοστή μέτρα έχουμε ακόμα. Σιγά σιγά, αγάλι αγάλι. Α, το κλείσω και αυτό μας έχει φάει τα αυτιά. Αυτό το άλλο, το μηχανισμός ανάκτησης ο άλλος που έχω, ο οποίος έχει εσωτερικό κλίκερ που δεν χρειάζεται, δηλαδή κάνει φασαρία μόνο όταν παίρνει το ψάρι. Το καλό. Okay. 90 μέτρα ακόμα, έχει ακόμα. Ψαράκι έχει κουραστεί, είναι ξεκάθαρο. Δεν κάνει κεφάλια πια. Δεν είναι μεγάλο και το νιώθω μεγάλο διότι είναι κάτω από τη βάρκα. Προσπαθώ να διορθώσω λιγάκι με την ηλεκτρική, δεν ξέρω, μην τα κάνω χειρότερα. Μάλλον όχι, μάλλον καλύτερα. Ναι, δεν είναι, μικρό είναι το ψαράκι. Ωραία, ωραία, τώρα το έφερα. Ωραία, να δούμε. Οκ. Τώρα που το νιώθω το κανονικό του βάρος δεν είναι. Τώρα αυτό είναι μάλλον οριακό το ψάρι. Εντάξει, πρέπει να είναι κανένα κιλό, ξέρω εγώ. Ρίξει. Ελπίζω να το δούμε. Βασικά είμαι πάρα πολύ περίεργος να δω τι έχει εδώ πέρα. Δηλαδή εδώ το σημείο που βρήκα είναι μια κατηφόρα που πέφτει από τα 128 στα 160. Και το έριξα πάνω στην κατηφόρα. Γενικά αυτό, μάγκες, με τις κατηφόρες είναι που λένε η ζωή τραβάει την κατηφόρα, όχι την ανηφόρα. Δηλαδή στο βυθό είναι της κατηφόρας. Εν πάση περιπτώσει είναι και θέμα οπτικής γωνίας, δηλαδή
Εξαρτάται από πού το βλέπεις. Δηλαδή, όλες οι ανηφόρες είναι οι κατηφόρες και όλες οι κατηφόρες ανηφόρες. Εντάξει, πιάσαμε τώρα τις φιλοσοφικές. Ναι, εν πάση περιπτώσει. Να μην πούμε με ιδίες, ας πούμε. Οκ. Να δούμε, τι είσαι από που σε έφερα από τα βάθη του πελάγους, να πούμε. Τι παίζεις. Κοντεύει, έκανα 20 μέτρα ακόμα. Δεν είναι πάντως και το πιο μικρό ψάρι του κόσμου αυτό, όσο να το κάνεις. Ούτε και το πιο μεγάλο σε καμία περίπτωση. Για να δούμε, το μεταξύ του έχω βάλει μια σκοτεινή τρέσα, κάτι στα 150 μέτρα. Ναι, τώρα εσένα τι θα σε κάνουμε ρε φιλάκι. Τι να σε κάνουμε τώρα εσένα. Έλα εδώ. Τι θα σε κάνω. Έτσι. Είναι κάνα κιλό οριακό αυτό. Να σε κρατήσω. Να σε κρατήσω. Μάλλον να σου πω κάτι ρε φίλε. Δεν θα σε κρατήσω, είσαι καλό παιδί. Δεν τον κρατάω, θα τον ρίξω πίσω. Φύγε να πας στη δουλειά σου. Άντε. Άντε φύγε να πας στη δουλειά σου. Δεν ήτανε, δηλαδή με κοίταζε στα μάτια, τι να κάνω να πούμε. Είμαι και ευαίσθητο παλικάρι. Τουμάνι. Φυσέκι. Φίλοι μου, γεια σας. Σάββατο σήμερα, 28 Ιουνίου, είναι γύρω στις 5 η ώρα το απογευματάκι και ο καιρός είναι κακός, έχει πολλούς βοριάδες, από αύριο θα γίνουν πάρα πολύ δυνατοί. Φύσαγε όλη μέρα, ακόμα φυσάει. Είναι πάλι το ίδιο με χθες, ότι μάλλον δεν θα έπρεπε να βγω με αυτό το καιρό, αλλά μου έχουν μείνει 5 μέρες μέχρι να επιστρέψω, οπότε θα βγω και βλέπουμε. Στη χειρότερη θα κάνω αυτό που έκανα και χθες, θα πάω εκεί κοντά στη στεριά, ας πούμε, σε κάτι γκρεμούς που ξέρω και θα ρίξω ένα ψάρι. Θα λέμε από μέσα. Και αυτό που έλεγα ότι δεν πρέπει να βγω, βγαίνω γιατί είναι βοριάς. Αν ήταν νοτιάς δεν έβγαινα με τίποτα. Ο βοριάς δεν κάνει απόδοση μεταφορές, κάνει σιγά πάνω και κάπου στα κάτω, οπότε αυτό το σημείο το ξέρω πια, δεν ξέρω ακριβώς τι κάνει.
είναι, δεν είναι μεγάλο. Μικρό είναι το πουλάκι, μισοκιλάκι είναι αυτό, εντάξει. Να του δώσω ένα φυλάκι να πάει πίσω του φίλου. Κοίτα εδώ ρε. Αυτά μου κάνει και σου λέω θα βάλω τα κλάματα να πούμε δε, δηλαδή. Τι να πω να πούμε. Αφού ψαρεύω στα ριχά σήμερα για να μην πιάσω ψάρια. Ρε το πουλάκι πήγε και πιάστηκε, τι είναι κανένα καθαράκι, τι είναι αυτό. Εν τω μεταξύ ψαρεύω στα σκοτεινά, νυχτιάτικα, με σχεδόν μαύρη τρέσα. Ψυχεδέλεια τελείως. Μόνο αποκλειστικά. Ένας κατάρι είναι μάλλον, αλλά έτσι όπως είναι γιατί έκανα φαγκράκι, τι είναι πια. Έλα βρε να σου δώσω ένα φυλάκι. Ένας φαγκρούλης να πει. Ο φαγκράκης. Έλα, περίμενε. Έλα στο σαφιλάκι. Πού πάει βραδινιάτικα να πούμε. Έλα, όπα. Άτσα θα το δείξω και στην κανερούλα. Έλα σε παίρνουμε βίντεο από τα μοντέλα. Αχ, θα με έχει τρελάνει η θάλασσα φίλε. Τώρα τούτο είναι 600. Μην τα τσιμπάς αυτά, είναι κακάτατα η ράμπερ, να προσέχεις. Άντε να πάμε να παίξεις με τους φίλους σου. Άμορε Τζόνι. Όχ, μας έχει τρελάνει η θάλασσα φίλε. Μας έχει τρελάνει. Τι να πω, ό,τι άλλο να πω είναι λίγο. Μας έχει τρελάνει η θάλασσα. Εντάξει. Σου λέω ρε πάρε εδώ μια τρέσα ρε, δεν φαίνεται καν ρε, μαυρίλα. Και πήγε και τσίμπησε τη μαυρίλα. Ρε τι πάθαμε να... Όχ. Τι να κάνω να... Δεν θέλω να φύγω ρε φίλε, δεν θέλω να φύγω.